Άλλη μια νύχτα, με το φως του φεγγαριού, μας οδηγεί στον προορισμό μας. Ξεκινά ακόμα μια νέα αναζήτηση για θησαυρούς και πολύτιμα αντικείμενα. Για πολλούς είναι απλά κάποιες ιστορίες που μεταφέρονται από στόμα σε στόμα για κάθε πόλη και χωριό της Ελλάδος. Για άλλους είναι η μοναδική ελπίδα για μια καλύτερη ζωή. Θησαυροί και πολύτιμα αντικείμενα περασμένων εποχών, ένα ταξίδι στον χρόνο που σταμάτησε τη στιγμή που έγινε η απόκρυψη. Έως και σήμερα βρίσκονται εκεί για να περιμένουν αυτόν που θα πάρει τη σωστή απόφαση. Και εμείς έχουμε πάρει τη σωστή απόφαση να κυνηγήσουμε κάθε κρυμμένο θησαυρό από τη μια άκρη της Ελλάδος έως την άλλη. Εγώ δεν σταματώ πουθενά. Καμιά δυσκολία και κανένα εμπόδιο δεν είναι ικανό να με αποτρέψει από τον προορισμό μου. Η αγωνία μου σε κάθε έρευνα όλο και μεγαλύτερη. Κάθε ανακάλυψη και μια μεγαλύτερη επιθυμία για την επόμενη έρευνα. Η ιστορία του συγκεκριμένου σπιτιού αφορά τη χρονική περίοδο 1941 έως 1942. Για έναν ολόκληρο χρόνο η γερμανική αστυνομία Γκεστάπο έκανε επίταξη αυτό το σπίτι, διώχνοντας τους ιδιοκτήτες. Έγγραφα και αναφορές φανερώνουν ότι κατά την περίοδο αυτή οι γερμανικές δυνάμεις αποθήκευαν σε αυτό το σπίτι ό,τι πολύτιμα αντικείμενα λελατούσαν από το συγκεκριμένο χωριό. Μετά την περίοδο της κατοχής, το σπίτι πέρασε ξανά στους ιδιοκτήτες, όπου μετά από μικρό χρονικό διάστημα ανακάλυψαν σε διάφορα μέρη μερικά πολύτιμα κρυμμένα αντικείμενα, λίγα χρυσά νομίσματα και κοσμήματα. Η οικογένεια δεν έψαξε παρατέρω το σπίτι και πέρασαν τα χρόνια και οι ιδιοκτήτες απεβίωσαν. Τουλάχιστον θα έχουμε ζέστη. Θα το ψοφήσουμε στο κρύο. Μας περιμένει δύσκολη νύχτα. Φάμε καλά, ξεκουραστούμε λιγάκι και θα ξεκινήσουμε μια δυναμική έρευνα. Η ιστορία εδώ αξίζει τον κόπο να ασχοληθούμε, γι' αυτό και ήρθαμε άλλωστε. Αν η ιστορία είναι πραγματική, δεν μιλάνε για λίγα πράγματα, μιλάνε για πολλά. Είναι ένα σπίτι του περιβάλλοντας χώρος που η ιστορία είναι πάρα πολύ μεγάλη. Έχεις εξετάσει τα στοιχεία? Τα στοιχεία οδηγούν ότι πριν χρόνια έχει γίνει απόκριση. Τώρα, αν υπάρχει ακόμα ή δεν υπάρχει, αυτό κανείς δεν μπορεί να το ξέρει. Έχουν περάσει τόσα χρόνια από τότε. Αλλά εντάξει, εμείς το χόμπι μας είναι αυτό, θα το ψάξουμε. Ανεξάρτητα το αποτέλεσμα, θα ζήσουμε μια εμπειρία πάρα πολύ καλή, γιατί σήμερα η βραδιά είναι ξεχωριστή. Έχει πολλά πράγματα που πρέπει να δούμε. Και θα βαδίσουμε μέσα σε ποτάμια, σπήλαια και πολλά υπόγεια, θα πούμε παντού σήμερα. Αν η ιστορία είναι πραγματική, θα ανακαλύπτουμε σημάδια. Έχω φέρει και το χαρτί μαζί με τις σημειώσεις και θα δείξει αν όλα αυτά υπάρχουν ή είναι απλά στη φαντασία τους ή αν υπήρχαν κάποτε και τα πήραν. Είμαι αρκετά αισιόδοξος πάντως για σήμερα. Αισιόδοξος είμαι πάντα σε κάθε έρευνα. Ανεξάρτητα το αποτέλεσμα. Εσύ που είσαι και μικρότερος, δεν πρέπει να ενθουσιάζεσαι εύκολα. Εντάξει, ζούμε μια στιγμή, μια περιπέτεια. Αυτό είναι το χόμπι μας. Τώρα το αποτέλεσμα δεν έχει και τόσο μεγάλη σημασία. Σημασία έχει όλο αυτό που περνάμε. Σίγουρα. Τα χιλιόμετρα ήταν πολλά που ήρθαμε εδώ. Πιστεύω να αξίζει τον κόπο από θέμα τουλάχιστον να περάσουμε καλά, να απολαύσουμε αυτό που κάνουμε. Και τώρα, αν το αποτέλεσμα είναι και θετικό, θα είναι ένας ακόμα παράγοντας για να πούμε ότι άξιζε η κούραση και όλο αυτό που τραβήξαμε. Εγώ λέω να φάμε. Πρέπει. Και να πάρουμε δυνάμεις και να ξεκινήσουμε το ταξίδι στην αναζήτηση. Πριν μέρες, κατά των εργασιών σε τοίχο του υπογείου, ανακάλυψαν ένα μικρό μεταλλικό κουτί με λίγες χρυσές λίρες. Αυτό δημιούργησε τις υποψίες στους νέους κληρονόμους ότι οι φήμες που άκουγαν από μικρά παιδιά ίσως να είναι πραγματικές. Ξεκίνησαν να ψάχνουν το σπίτι σε κάθε πιθανό σημείο.
για την έβρεση και άλλων αντικειμένων και για 20 μέρες περίπου το σπίτι ψάχτηκε σε κάθε πιθανό σημείο, αλλά δυστυχώς χωρίς κανένα αποτέλεσμα. Σήμερα οι νέοι κληρονόμοι ήρθαν σε εμάς να ζητήσουν τις υπηρεσίες μας για να αναλάβουμε με τεχνολογικά μέσα την έρευνα στο σπίτι τους. Οι αναφορές των νέων κληρονόμων για την υπόθεση του συγκεκριμένου σπιτιού είναι πολύ ενδιαφέρον και είναι από τις λίγες περιπτώσεις που η τύχη παίζει σημαντικό ρόλο. Ένα τυχαίο γεγονός σε μια απλή ανακαίνιση φανερώνει την πραγματική ιστορία αυτού του σπιτιού και εμείς είμαστε εδώ για να μπορέσουμε να γίνουμε μάρτυρες και να επιβεβαιώσουμε την ιστορία με την πιθανή ανακάλυψη των αντικειμένων. Το ζύκο είναι αυτό. Πουτάνα είναι εδώ μέσα. Να ψάξω, όλα μετά εδώ. Καμιά λίρα εδώ μέσα. Χιλιάδες. Καρφί και αυτό. Στο δέντρο, Και το δέντρο πάλι. Και τα καρφί. Όπου και να πάμε στο δέντρο. Να αλλάξουμε σημείο. Κοίτα, δέντρο. Πάλι, Όπου και να αλλάξουμε γύρω γύρω πάμε. Κοίτα. Καρφί. Έχει κεντράρει πάνω στο δέντρο. Εκεί ανιχνεύει. Και εκεί. Καρφί. Εκεί, καρφώνει. Κοίτα. Ό,τι και να κάνω. Έργανα εδώ. Εδώ. Έχει κεντράρει. Θα κάνω βήματα πίσω. Εδώ. Και είναι και μεγάλο το ξύλο σου όλο. Μπουλντόζα θέλει αυτό. Εσύ και το χαρτί έλεγε για εδώ, για ένα δέντρο μεγάλο. Πρέπει να σκάψουμε. Τώρα εδώ και βράδυ αν έχει τίποτα σημάδια. Να έφερε 3 γράμματα αυτός. Ελάτε βρέστα μες το βράδυ. Θα βρεις πάλι εδώ δέντρο. Πάλι. Πάλι όλα από εκεί. Κοίτα. Στο δέντρο. Ας κάνει βραδιάτικα το κατεβάσουμε όλο εδώ. Εδώ. Πάλι. Πίσω. Θα μου πάω πάρει κατεύθυνση. Πίσω που βρίσκεται το δέντρο. Όπου και να πάω στο δέντρο κάνουμε.
Μας κάνει να το ξυλώσουμε λίγο το δέντρο. Έτσι εδώ έχει το χάος. Πάλι εκεί. Το γαμίσω, το ξυλώσουμε όλο τον μπουρδέλο. Το κατεβάσουμε το δέντρο, θα σκάβουμε όλο το βράδυ. Δεν θα πάμε και από άλλη κατεύθυνση. Πάμε και από την άλλη πλευρά. Κοίτα ρε μαλάκα, το μπουρδέλο κοίτα. Πάλι πίσω στο δέντρο. Πάμε άλλη κατεύθυνση. Εδώ παίρνει μια εκπομπή. Αλλά δεν βγάζει ήχο. Δεν παίρνει ήχο. Το ηχητικό σήμα καθορίζει αν θα υπάρχει στόχος, έτσι. Ναι, εντάξει, κερατοσκοπικός, γιατί μπορεί να είναι πολύ μικρό αντικείμενο. Α. Δεν παίρνει. Θα πάμε να αλλάξουμε κατεύθυνση και να δούμε. Κοίταξε, γενικά, σε αυτό το συγκεκριμένο μηχάνημα είναι γρήγορο, πρακτικό και είναι δύο επιλογές στην ουσία. Το χρυσό και το ασήμι. Το κενό, εντάξει, είναι κάποιος που ψάχνει τώρα σπήλαια, πηγάδια, τάφους και τα σχετικά. Αλλά εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει είναι, το έχω βάλει στο 5 που έχω βάλει για καράτια τώρα λίρες και τέτοια. Πάμε στο 4, όπως είναι κάτι άλλο. Αλλάξουμε και κατεύθυνση να πάρουμε εκπομπή. Τρελό εργαλειάκι μικρό. Είναι εύκολο στο χειρισμό, θα μπορούσα να το χειριστώ κι εγώ, ας πούμε. Το δείξω, το δεις. Α, ωραία. Πάλι στο δέντρο. Ναι, όντως. Και τα δύο εκεί δείχνουν. Μπορείς να αυτό το δέντρο από τα σημάδια. Από το χαρτί. Ανέβουμε τώρα γιατί ανέβουμε λίγο πάνω στο δέντρο αν μπορέσεις. Ναι, άμα. Κοίτα. Στο δέντρο. Ισχύει, δείχνει προς τα εκεί. Εκεί κάρφωμα. Αυτό δεν είναι καινούριο σαν ημίτσες αποστάσεων. Ναι. Είναι ένα Millennium Gold Silver. Αυτός δουλεύει μόνο για χρυσό και ασήμι. Έχει 5 επιλογές. Έχει κενό, χρυσό, ασήμι. Ένα φοβερό εργαλείο, μικρό, εύκολο στη χρήση. Ένας περιστροφικός διακόπτης. Και ανιχνεύουμε όπου πιάσει εκπομπή. Θα αλλάξει ο ήχος. Αυτό δουλεύει με ήχο, άκου. Όταν πιάσει, θα αρχίσει να χτυπάει. Όταν πιάσει, χτυπάει ο χαρακτηριστικός ήχος. Μάλιστα. Και μέχρι ποια απόσταση μπορεί να ανιχνεύσει, ας πούμε. Εδώ είμαστε μέχρι 300, 400, 700 μέτρα το maximum. Ραδιοσκοπικά και με ένταση ήχου από τα 100 μέτρα και μετά αρχίζει και ανοίγει ο ήχος. Δηλαδή δίνει ειδοποίηση. Πρέπει να φτάσει κοντά στα 100 μέτρα περίπου για να στώσει ήχο όταν βρει κάποιο αντικείμενο. Αυτό δουλεύει με ιόντα. Έχει δύο συχνότητες του χρυσού, εξαρτάται τα καράτια, έχει να παίξει με τα καράτια, δύο ασήμι και ένα κενό. Είναι 5 οι επιλογές που υπάρχουν. Έτσι, οι δύο αφορούν το χρυσό, οι άλλες δύο το ασήμι και μία το κενό. Είναι αυτό που σου έλεγα, ότι εδώ θα χτυπήσουμε μόνο μεγάλα αντικείμενα, δεν θα χτυπήσουμε μικρά. Αυτό μας ενδιαφέρει. Και γάμα τους διαχωρισμούς και όλα. Εμείς θέλουμε να βρούμε ένα αντικείμενο. Πάμε. Πάμε εδώ στο δέντρο που μας είπανε. Πάμε και στο άλλο δέντρο να δούμε.
στο χάρτη είχε ένα σημάδι σε ένα δέντρο μες στον περιβάλλοντα χώρο. Αυτά τα δύο δέντρα, δεν βλέπω κι άλλα να υπάρχουν. Το άλλο ήταν μικρά αντικείμενα. Είναι πολλά ρε φίλε. Σωστός. Τι δουλειά δεν χάσει.